να σας δω. Περνάω το Κόρδοβα. Δώστε το ένα χειροκρότημα του ανθρώπου. Δώστε το ένα χειροκρότημα. Και με λάστιχο σήμερα στο Πολύκαστρο. Και με λάστιχο. Για να δούμε. Ένα μισό κίνητο εναντίον ενός προστιοκίνητου. Στα χαρτιά τουλάχιστον είναι κοντά στα νούμερα όσον αφορά το δυνάμεις. Παίζουν περίπου στα 700 με 800 άλογα. Για να τους δούμε. Από τα χρονομετρημένα με ενημερώνουν είχαν όλο και όλο 10 δεύτερα με δευτερολέπτου διαφορά στον χρόνο τους. Είναι κατηγορία η οποία πέσει στα χιλιοστά. Για να δούμε. Για να πάμε. Στο δεξί διάδρομο του ΣΕΑ, στο αριστερό διάδρομο του Βόλα. Για να δούμε. Ο κύριος Ταξόπουλος έχει ξανατρέξει το παρελθόν, αλλά όχι με τον Βόλα. Ο κύριος Θοδωρής έχει πληρώσει, το τρέχει χρόνια αυτό το Βόλα. Αντίδραση για τον κύριο Θοδωρίδη. 0,81 χρόνος αντίδρασης για τον κύριο Ταξόπουλο. 18,69 για τον Κόρδοβα! Ο χρόνος 219 χιλιόμετρα εξόδου.